Ναι, λοιπόν. Ήρθε η ώρα. Άρισα και πολύ άμα με ρωτάς. Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε για ταχύτητες ίντερνετ. Δίπλα μου αυτή τη στιγμή έχω το βασικό πακέτο Starlink της εταιρείας του Elon Musk. Σε ποιους απευθύνεται αυτό το πακέτο? Κυρίως κατ' εμού απευθύνεται σε παιδιά τα οποία δεν έχουν πρόσβαση σε οπτική ίνα, σε ίντερνετ οπτικής ίνας, όπως καλή ώρα τα μέρη εδώ πέρα, στα περίχωρα της Θεσσαλονίκης, κάποια χωριά. Θετικά και αρνητικά. Στα αρνητικά θα έβαζα ότι η τιμή μπορεί να αλλάξει ανά πάσα στιγμή. Αυτό το 40 το μήνα βέβαια μπορεί να είναι και θετικό, μπορεί να γίνει και 30, αλλά μπορεί να γίνει και 50. Και στα θετικά θα έβαζα το ότι μπορείς να την μεταφέρεις και το γεγονός ότι δεν υπάρχει συμβόλαιο. Πάμε να δούμε τι περιλαμβάνει το πακέτο μας. Κάτι που με έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι έχει αυτές εδώ τις γραμμές, στις οποίες απλά τραβάς και ανοίγει. Οπότε λίγο και επέμβαση, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Μάλλον θέλει πιο βάρβαρα πράγματα. Εδώ είσαι. Έχουμε την κεραία μας. Με τη βάση του. Το είναι αυτοκόλλητο, αυτοκόλλητο. Χαρτόν είναι. Με οδηγίες, μπράβο. Και θα μπει αυτό εδώ. Και πάμε. Καλώδιο. Το ρούτεράκι μας ξενέρωσα γιατί δεν έχει Ethernet, είχα την εντύπωση ότι είχε Ethernet. Δεν πειράζει. Βίζα και τροφοδοτικό. Και manual. Νομίζω αυτά είναι όλα. Κατεβάζουμε το κουτί μας. Ναι. Αυτό, παιδιά, είναι το τροφοδοτικό. Με το καλωδιάκι. Το καλώδιο Ethernet. Το ρούτεράκι μας. Και φυσικά η κεραία. Αρκετά στιβαρές κατασκευές, έτσι. Και βαριά η κεραία. Λοιπόν, μαζί με αυτά πήρα και μια βάση από το Temu 15€. Έχω την εντύπωση ότι η αυθεντική βάση, μεταλλική κιόλας, έτσι. Η αυθεντική βάση, αν θυμάμαι καλά, ήταν γύρω στα 55 ή 65€. Δεν ξέρω ποιότητα κατασκευής, θα τα δω στην πορεία αυτά. Και πάμε να το εγκαταστήσουμε και να δούμε ταχύτητες.
Θα μου πεις τώρα 40 ευρώ δεν είναι και λίγα, όντως είναι τσιμπημένη τιμή. Παρ' όλα αυτά ήθελα να το δοκιμάσω και το αν αξίζει τον κόπο ή όχι και τα λεφτά του θα το δούμε στην πορεία.